Καταργούνται, κυρίες και κύριοι, τα τέλη χρήσης του Αρχείου Εφημερίδων του Γραφείου Τύπου και Πληροφοριών. Την απόφαση έλαβε το Υπουργικό Συμβούλιο. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Νίκος Χριστοδουλίδης σημειώνει ότι με την απόφαση ενισχύονται οι προσπάθειες για πλήρη και απρόσκοπτη και ελεύθερη πρόσβαση όλων των πολιτών σε πρωτογενείς πηγές πληροφόρησης. Δωρεάν πρόσβαση στα αρχεία των εφημερίδων του Γραφείου Τύπου και Πληροφοριών θα μπορούν να έχουν πλέον όλοι όσοι θελήσουν να ανατρέξουν σε αυτά. Η απόφαση λήφθηκε σήμερα κατόπιν έγκρισης του Υπουργικού Συμβουλίου. Το Αρχείο Εφημερίδων του Γραφείου Τύπου και Πληροφοριών είχε τεθεί επίσημα στη διάθεση του κοινού από το 1995. Από τότε αποτελεί χρήσιμο εργαλείο για ερευνητές, φοιτητές, δημοσιογράφους και όχι μόνο, αφού περιλαμβάνει 10 περίπου χιλιάδες πρωτότυπα φύλλα εφημερίδων, ελληνόφωνων αλλά και αγγλόφωνων, αλλά και αντίτυπα τουρκοκυπριακών εφημερίδων και περιοδικών και άλλα έντυπα ελληνικών και ελληνοκυπριακών κοινοτήτων του εξωτερικού. Πρόκειται για ένα ιστορικό αρχείο, αφού φιλοξενεί έντυπα που χρονολογούνται από το 1878 μέχρι σήμερα. Σε γραπτή δήλωση που εξέδωσε σήμερα, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος αναφέρει πως με την απόφαση του Υπουργικού για κατάργηση των τελών χρήσης του Αρχείου Εφημερίδων ενισχύονται οι προσπάθειες για πλήρη, απρόσκοπτη και ελεύθερη πρόσβαση όλων των πολιτών σε πρωτογενείς πηγές πληροφόρησης.